Εμένα μου αρέσει πιο πολύ αυτή με το ροζ στη γωνία, με το άσπρο σορτσάκι, με τις αφέλειες. Είναι αφελής, φαίνεται. Έχει τρελάνει αυτή και η άλλη δίπλα με το κίτρινο και το καφέ σορτσάκι. Και αυτή είναι πολύ ωραίο μωρό. Καλά, η άλλη δεν παίζεται με το άσπρο το φόρμα δίπλα. Θεά. Τι να πω, η αυτή με το πράσινο, ό,τι και να πω είναι λίγο. Έχει τρελάνει κι αυτή. Μ' αρέσει και όλη η δεύτερη τετράδα, όλη, δεν μπορώ να ξεχωρίσω καμία. Αλλά και εκείνη στη γωνία με το μόβ. Δίπλα σε αυτήν το πορτοκαλί, το μωρό είναι από τα άμα μεγαλώσει αυτό θα γίνει. Έλα και άλλη με το μαύρο δίπλα δεν παίζεται. Αλλά όλα τα λεφτά είναι εδώ η ακριανή με το φούξι. Είμαι επιλεκτικός, ξέρεις. Τις επιλέγω όλες. Δεν διαλέγω, δεν είμαι διαλλακτικός, εγώ να πάω αυτή και τέρμα. Όλες, δηλαδή, το έχω αυτό, το έχω σου, δεν ξέρω. Καλά. Δεν είναι θέμα εμφάνισης, αξιολής. Δεν είναι θέμα εμφάνισης. Η τόψαδιά είναι η πιο ομορφωμένη ξαδιά και έχει πάρει 5 πτυχία. Μανικιούρ, πεντικιούρ, αντρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα. Έλα, καλά θα πάει τα νιάτε στα θρανία αυτή. Σ' ακούμε, Βούλα. Ναι, με λένε Βούλα και αυτή την περίοδο δουλεύω βοηθός πιστολάκι στο κομμωτήριο ιδιότροπο στο Βόρειο Προάστια. Ανέστη, για να καταλάβεις διαφορά, η Βούλα, η τόψαδιά για σήμερα, έφτιαξε ένα πάζλ με 4 κομμάτια σε 1,5 μόλις μήνα. Καλά, γιατί την πιέσετε τόσο. Μιλάμε πάει για νόμπελ αστροφυσικής αυτή, Βεβαίως, αφού το πάζλ έγραφε απ' έξω από 2 έως 4 έτη και εγώ το έφτιαξα σε 1,5 μήνα. Πρέπει να σου πω, Ανέστη, ότι η Βούλα γράφει και ποίηματα. Σοβαρά. Ναι. Βούλα, θες να μας απαγγείλεις ένα ποίημα δικό σου? Αμέ γιατί όχι. Σ' ακούμε, Βούλα. Από πάνω είναι ο ήλιος και από κάτω το σκοτάδι. Όλοι είμαστε το ίδιο. Σαν κατέβουμε στον άδει. Από πάνω σαν τηγάνι, από κάτω σαν παπάκι, από πίσω σαν ψαλίδι και του αρέσει το κολύμπι. Τι είναι? Τι είναι? Το χελιδονόψαρο. Καλό το! Έτσι βαγάσα, άμα έχω και μια τη φτιάχνω, τώρα το καταλαβαίνω. Με τις κρυάδες σου αυτές, γλυκούλη μου Ανέστη, εδώ λέει η καρδούλα μου, μεγάλο σοκ υπέστη. Το σοκ, μικρή μου Βούλα, απόψε θα το νιώσεις. Όταν θα έρθω στο σπίτι σου και θα σου τον φορέσω. Αυτό δεν πάει. Πάει, δεν πάει, η Βούλα θα τον φάει. Ξεκινάει ο πρώτος γύρος, λοιπόν. Κορίτσια της πρώτης τετράδας, παρακαλώ πολύ, λάβετε θέσεις. Μπαμ! Κορίτσια, απλά ελάτε μπροστά. Λοιπόν, είναι η Ειρήνη Πολίτρια, όπως Πολίτρια είναι και η Αγάπη δίπλα. Ειρήνη, όταν λες Πολίτρια, πού ακριβώς δουλεύεις? Σε μια πατησέρη. Πού είναι αυτή? Στο Πατήσια. Πού αλλού για να είναι πατησέρη? Σωστά. Εσύ, Αγάπη? Σε καμιά γαλατσερή. Στο γαλάτσι, πού αλλού, αφού είναι φίλες κοντά θα δουλεύεις. Θέλει και ερώτημα. Αστείο. Δεν σ' άρεσε. Όχι. Γαμώτη. Καλά, δεν το ξανακάνω, με συγχωρέσεις. Υπάρχει πρόβλημα. Τι πρόβλημα ήταν και τώρα, το λύσουμε εδώ. Λέω, ναι, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, συγχώρεσαι, ναι, αλλά το ξέρω, δεν το ξανακάνεις τίποτα. Τι αργά, ακόμα 12 πάει η ώρα. Είναι αργά. Εντάξει, καλά, δεν το ξανακάνω πάλι. Λίγο πιο νωρίτερα. Εντάξει, συγγνώμη κιόλας. Πρέπει, Ανέστη, πρέπει να πούμε ότι η Ειρήνη και η Αγάπη
σου και στην άκρη ευτυχία μοντέλο. Ευτυχία όταν λες μοντέλο, τι εννοείς? Παίρνεις μέρος σε διάφορες επιδείξεις μόδας και τα σχετικά. Όχι, εγώ ασχολούμαι περισσότερο με τη διαφήμιση στην τηλεόραση. Στην τηλεόραση. Ναι, έχετε δει σε μια διαφήμιση ένα πόδι που φοράει μια κάλτσα? Πόδι, είναι κάλτσα τα φοράει και τα φοράει η γυαλιά ηλίου. Κυριάδες, λοιπόν αυτό το πόδι είναι δικό μου. Δικό σου. Ναι, έχετε δει ένα άλλο πόδι που το αλήθηκα τη χέρια με μια κρέμα και αυτό δικό μου είναι. Έχετε δει ένα άλλο πόδι που φοράει μια πόδι? Καλά, πόσα πόδια έχει? Δεν ξέρω γιατί, αλλά όταν χρειάζονται πόδια τηλεφωνούν στα δικά μου. Και είναι πάντα ανοιχτά. Τα τηλέφωνα, λέω, παιδί μου. Δηλαδή αυτοί που τηλεφωνούν βρίσκουν κάποιον ή τηλεφωνούν έτσι επί Ματέο? Έχουνε ζήτηση τα πόδια μου, τι να κάνουν? Μία μου ζητάνε το ένα πόδι, μία το άλλο πόδι. Μάλιστα, από ό,τι κατάλαβα, δηλαδή, εσύ κάνεις δουλειές του ποδαριού. Εμένα μ' άρεσε. Το βρήκα ευφιέστατο και μπράβο μου που το είπα. Λοιπόν, ειρήνη, αγάπη, ελπίδα, ευτυχία. Και υγεία πάνω απ' όλα, παιδιά. Υγεία πάνω απ' όλα. Δεν υπάρχει πολιτικότερο αγαθό από την υγεία. Πού κολλάει αυτό? Αυτό δεν είναι συστάσεις, αυτό είναι ευχή. Είσαστε έτοιμες να παίξουμε την πρώτη ερώτηση? Ναι. Ωραία λοιπόν, οι ερωτήσεις απόψε ανέστη και κορίτσια είναι εξής. Καβάλα, ακούρια καλλιδιώτικα, οξυζενέρ, στόχος, κοτσάνες, μπικίνι, στέλα, γεωγραφία, μουσική, τερσής. Με ποια κατηγορία θες να παίξεις? Θα παίξω με τον Τερζή. Σ' αρέσει ο τερσής? Πολύ. Ξέρεις κανένα τραγούδι? Πολλά. Για πες μας κανένα δυο. Αχ, κορίτσι μου, στους τύπους της καρδιάς μου απόψε χόρεψε. Στεράκια στο κορμί μου φόρεσε. Και τώρα που λέει, απόψε τσαλωτά, φορά τα καλά σου και για καβί ετοιμάσου. Πόσο σ' αγαπώ, πόσο σ' αγαπώ, κανείς δεν ξέρει. Κανείς μια καρδιά κανείς μια καρδιά να υποφέρει. Το ξέρεις τον τερσί απ' έξω και ανακαλυτά βλέπω. Αυτό είναι αγαπημένος μου. Εμένα ο τερσί μου αρέσει αυτό που λέει «Είπα να φύγω, να αλλάξω δρόμο στην καρδιά». Όπα, αυτό δεν είναι Τερζή. Γιατί είναι? Αυτό είναι του Βέρτη. Είναι στο 2 CD με το άλλο που λέει «Χέρια ψηλά, κι όλα να φτάνω, έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω». Χέρια ψηλά, δώσ' μου να ανέβω, σαν να δώσω, σαν να τώρα πιστεύω. Πάντως έχεις φωνή λαϊκή. Και εσύ έχεις φωνή λαϊκής. Κατηγορία τερσής λοιπόν και η ερώτηση είναι εξής. Πόσα κιλά είναι ο μεγάλος τραγουδιστής Πασχάλης Τερζής? Α, 35. Β, 47. Γ, 56. Ή Δ, 135. Ανάστε. Και 35 κιλά αποκλείεται να είναι. 35 κιλά είναι μόνο τα φρύδια του. Να μείνει κι άλλα 100 υπόλοιπους. Άρα σύνολο 135 κιλά. 135 κιλά μας είπε ο Ανέστης. Για να δούμε. Είναι όντως